Σταματήστε να ασχολείστε. Η μόνη Amiga One είναι δική μου. Super qui mord est encore plus fort avec sa nouvelle formule. Το τελευταίο. Πώς. Αυτό μαλάκα. Είναι παπάρας. Τρεμοπέζει. Super qui mord est encore plus fort avec sa nouvelle formule. Μου έχει κάτσει κάτω με την κουμούτσα εκεί πέρα, φέρει μια καμερούλα μικρή να μην είναι αυτό. Λοιπόν, πάμε, έλα, λέγε, συνεχίζουμε. Έλα, έλα. Γυρόπιτος, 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 πατατούλες, τζατζικάκι κτλ. Η καλύτερη μέθοδος είναι να το ξύσει κανείς. Φεύγει η κυτρινίλα, φεύγει και η πρώτη επίστρωση και μένει το άντερο. Super qui mord est encore plus fort avec sa nouvelle formule. Γιατί πρέπει να το κοιτάω. Super qui mord est encore plus fort avec sa nouvelle formule. Καλύτερα τώρα. Λοιπόν, παρακαλώ. Σκασμός! Σκα. Για πρώτη φορά στην ιστορία θα βρούμε μουσική από μια άλλη εποχή. Για ρωτήστε ρε παιδιά, τι άλλο θέλετε. Super qui mord est encore plus fort avec sa nouvelle formule. Τι μαλάκες. Είναι ότι πιστεύω το ακριβώς αντίθετο θεωρώ. Erstens, sie wollte eine wahrhaftige Weltanschauungspartei sein. Und zweitens, sie wollte daher kompromisslos die einzige Macht und alleinige Macht in Deutschland. Super qui mord est encore plus fort avec sa nouvelle formule. Είμαι καλά! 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 Σε ένα Amiga κατά βάση θα βρει την καλύτερη κουζίνα που υπάρχει στην Ελλάδα. Τι έγινε ρε μεγάλε, ποιος είναι αυτός πάλι? Καλά ρε πλάκα μου κάνεις. Εσύ δεν είπες γίνεται χαμός σε αυτή τη χώρα και δεν βγαίνει ούτε ένας πούστης να μιλήσει? Ναι, το είπα. Αλλά αυτός ποιος είναι? Ο πούστης, που έλεγες. Όχι, είναι δικιά μου. Είναι δικιά μου. Super qui mord est encore plus fort avec sa nouvelle formule. Δεν πρέπει να είμαι κέντρο, πρέπει να είμαι δεξιά. Ζήτω η Ελλάδα, ζήτω η θρησκεία, ζήτω η νέα δημοκρατία. Μάλλον να είμαι αριστερά, ναι. Θα πηγήσω, πουθενά δεν ελπίζω, σε χαμό
και σε υποστηρίζουν. Αλέκα, αλέκα. Στο κάτω σκοτώθηκε ο μαλάκας. Έφυγε έτσι. Με τη μύτα στο χέρι. Γιατί σκότωσε μόνο πολλούς υπολογιστές? Γιατί δεν μου παίρνουν καινούριο. Στις επόμενες εκλογές μην ψηφίσετε Πασόκ.